Γεια σας παιδιά! Εγώ είμαι ο Άγγελος και σήμερα κάνουμε ένα βίντεο για να σας πω το 5 wrestlers που μου αρέσουν ή αλλιώς WWE παίκτες. Πάμε στο πρώτο που είναι ο Randy Orton. Ο Randy Orton, εντάξει, μ' αρέσει. Είναι εντάξει τύπος. Έχει ωραία finishes και θα μπορούσε να βασιστείς άμα ήταν αυτό στα παιδιά στη ζωή σου. Πάμε στο δεύτερο. Dean Ambrose. Ο Dean Ambrose είναι ο σήμερα WWE World Heavyweight Champion. Ναι, αυτό το κάνει πάρα πολύ καλό, έχει ξανακερδίσει. Το finisher του είναι καλό, το Dirty Deeds. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει σαν κίνηση το είδος TDT. Γιατί είναι κάπως σαν TDT το Dirty Deeds. Πάμε στο τρίτο που είναι ο Roman Reigns. Ο Roman Reigns ήτανε WWE World Heavyweight Champion και την έχασε στο Money in the Bank, την έχει ξανακερδίσει, ήταν εχθρός με πάρα πολλούς, μέχρι και με την Αυτόρ σε κάποια φάση το 2016. Και πάμε έβδομος ο Rey Mysterio. Ο Rey Mysterio έχει φύγει από το WWE, μπορεί να ξαναέρθει ή θα έρθει, δεν ξέρω. Πάντως δεν μ' αρέσει και τόσο πολύ, απλά δεν μ' αρέσει τόσο όσο πολλούς άλλους. Όμως θα είναι γαμάτο άμα επέστρεφε και να το κάνει το return του σοκαριστικό. Μετά, Καλίστο. Ναι, ο αγαπημένος μας Καλίστο, παλιός USA Champion, former USA Champion. Εντάξει. Μπορεί να είναι κοντός, αλλά είναι αρκετά δυνατός κατά προτείνεις. Όπως βλέπετε, καλά στο background έχει κάτι change. Επειδή χάσει από πίσω είναι το παλιό background. Αυτό που κάνω συνήθως στα βίντεο μου. Τώρα, Sin Cara. Ο Sin Cara δεν είναι επιτυχημένος, εντάξει, είναι καλός. Όμως το 2016 αρχίζει να χρηστεύει. Μετά, ο Ryback. Ο Ryback είχε παίξει με τον Καλίστο. Ο Καλίστο τον είχε νικήσει 2 φορές. Ο Ryback τον νίκησε σε ένα όμως no title match. Ο Ryback δεν κατάφερε να νικήσει τη USA Championship από τον Καλίστο. Είχε πολύ αυτοπεποίθηση επειδή αυτός είναι κοντός και ο άλλος είναι ψηλός. 3. Brock Lesnar. Είναι σκληρό καρύδι. Αυτό να λέγεται. Δεύτερη θέση πάει ο Neville. Ο Neville είναι καλός ακροβάτης. Πήγε να νικήσει τον John Cena για την USA Championship. Ήταν ένα αρκετά καλό match για την αφήγεια. Στη θέση πηγαίνει ο John Cena. Ο John Cena είναι ο πιο famous superstar τώρα. Δεν μπορεί να πεις ότι δεν είναι καλός, δεν μπορείς να πεις. Αυτά για σήμερα. Κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα comment και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια!